Παρευρίσκομαι σήμερα εδώ στην έδρα του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, στο Τμήμα Φυσικοθεραπείας στη Σπάρτη. Σήμερα διοργανώνεται μια διημερίδα πολύ ενδιαφέρουσα και έχει βέβαια και την τελετή αποφοίτησης των πρώτων φοιτητών του τμήματος, το οποίο έχει δημιουργηθεί το 2019. Είχαμε μια παρουσίαση για τους παρευρισκόμενους φοιτητές και όχι μόνο όσον αφορά την επαγγελματική προοπτική των αποφύτων του τμήματος φυσικοθεραπείας, των τμήματων φυσικοθεραπείας όσον αφορά το μετά, δηλαδή μετά την απόκτηση του πτυχίου. Εξηγήσαμε ότι απαραίτητη προϋπόθεση είναι η εγγραφή στον Πανελλήνιο Σύλλογο Φυσικοθεραπευτών για την απόκτηση της άδειας άσκησης επαγγέλματος και βέβαια περιγράψαμε με κάθε λεπτομέρεια ποιες είναι αυτές οι προοπτικές, οι δυνατότητες απασχόλησης και βέβαια τις προσπάθειες που κάνει ο Σύλλογος προκειμένου να θωρακίσει το επάγγελμα, να μπορέσουν να ανοίξουν νέες θέσεις εργασίας που, όπως γνωρίζουμε, στο εξωτερικό οι φυσικοθεραπευτές έχουν πιο διευρυμένα αντικείμενα. Είναι καλό που εδώ και αρκετά χρόνια υπάρχει αυτονομία στο επάγγελμα. Όπως γνωρίζετε, ο φυσικοθεραπευτής αξιολογεί, επιλέγει και εκτελεί αυτός τις πράξεις που πρόκειται να εκτελέσει, μετά φυσικά τη διάγνωση του γιατρού. Είναι μια κατάκτηση η οποία έχει βοηθήσει τους φυσικοθεραπευτές, έχει βοηθήσει το επάγγελμα και βεβαίως αναλύσαμε και ενημερώσαμε εδώ το κοινό ότι υπάρχει σε εξέλιξη μια θεσμική τροποποίηση όσον αφορά τη συνεχιζόμενη εκπαίδευση μετά τις τελευταίες νομοθεσίες, τη συνεχιζόμενη εκπαίδευση, τη μοριοδότηση των φυσικοθεραπευτών και βεβαίως που το 2022 με τον νόμο 4.999 ψηφίστηκε και η δυνατότητα των μετεκπαιδεύσεων και εξειδικεύσεων των φυσικοθεραπευτών και των λοιπών επαγγελμάτων υγείας και αυτό θα μας δώσει νέα φτερά στο επάγγελμα και νέα όθηση προκειμένου να γίνουμε καλύτεροι επιστήμονες υγείας και βέβαια να μπορέσουμε να παρέχουμε καλύτερες υπηρεσίες στους Έλληνες πολίτες. Μία ευχή για τους απόφοιτους, τους νέους απόφοιτους. Οι νέοι απόφοιτοι θα πρέπει να είναι κοντά στο Σύλλογο, θα πρέπει να παρακολουθούν τα δεδομένα της επιστήμης, όπως είπα, και να μην πτωούνται από τις συνθήκες, γιατί η χώρα μας προσφέρει πολλές ευκαιρίες, να μην σκέφτονται αυτό που είδαμε και ζήσαμε τα προηγούμενα χρόνια λόγω μνημονίων τη φυγή στο εξωτερικό. Θα πρέπει να μείνουμε εδώ στην Ελλάδα. Ήδη νομίζω ότι αρχίζει, βελτιώνεται η κατάσταση, να έχουμε καλύτερες αμοιβές και βέβαια σε αυτό πρέπει να συντελέσει και η κυβέρνηση, διότι δεν μπορεί τον επαγγελματία υγείας, δεν μιλάω μόνο για τους φυσικοθεραπευτές, για όλους τους επαγγελματίες υγείας, να βρίσκονται καθυλωμένες οι τιμές από το 1991, οι τιμές που αποζημιώνουν τα ταμεία, ο ΕΟΠΗ να πούμε, να αναφέρουμε που είναι ο μοναδικός, ο μεγαλύτερος του 99% των ασφαλισμένων, να έχει αυτές τις τιμές αποζημίωσης οι οποίες είναι ξεφτυλιστικές και βέβαια να αναφέρω χαρακτηριστικά ότι στο Βέλγιο, το οποίο έχει ίσο πληθυσμό με την Ελλάδα, να σας αναφέρω ότι έχει δαπάνη φυσικοθεραπείας 1.112 εκατομμύρια, ενώ στην Ελλάδα έχουμε 78 εκατομμύρια ευρώ. Τον ίδιο πληθυσμό και αυτό είναι λυπηρό που δεν επενδύουμε στη φυσικοθεραπεία. Θα πρέπει το κράτος να επενδύσει στη φυσικοθεραπεία, διότι ξέρουμε ότι όποια κράτη έχουν επενδύσει στη φυσικοθεραπεία έχουν μειώσει τις υπόλοιπες δαπάνες υγείας. Σας ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε.